Γεια σας, τι μου κάνετε, πώς μου είστε, πώς περνάτε? Είμαι η Αντιγόνη από το Αντιγόνης Good Vibes, το κανάλι μου, και σήμερα είμαστε εδώ για να σας δείξω κάποια από τα πολύ αγαπημένα μου κοσμήματα, τα οποία επιλέγω να φοράω έτσι πιο συχνά. Κάποια είναι πιο ακριβά, κάποια είναι πιο οικονομικά. Σας έχω κάνει και αναλυτικό βίντεο με σκουλαρίκια, με τη συλλογή μου κτλ. Ήταν να σας κάνω και με μεταγιών και τέτοια, δεν το έκανα ποτέ. Αλλά δεν πειράζει, θα σας δείξω εδώ και μάλλον θα βγει και δεύτερο part, καθώς είναι πάρα πολλά. Γιατί είναι από όλα τα είδη, είναι σκουλαρίκια, εντάξει, τα σκουλαρίκια δεν θα επεκταθώ πολύ γιατί σας έχω κάνει full αναλυτικό βίντεο, θα σας το έχω από κάτω. Αλλά θα σας δείξω και σκουλαρίκια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας πω ότι κάποια είναι πολύ οικονομικά, κάποια είναι πιο ακριβά. Αλλά δεν έχει να κάνει, όλα τα αγαπώ εξίσου. Και πλέον κυκλοφορούν και τσάρινα που δεν σκουριάζουν, δεν μαυρίζουν, δεν παθαίνουν τίποτα. Θα ξεκινήσω με τα πιο ακριβά που δεν είναι πάρα πολλά. Θα σας δείξω και κάποια άλλα στο δεύτερο part. Αρχικά είναι αυτά τα σκουλαρικάκια Swarovski που μου έχουν κάνει δώρο. Μου αρέσουν πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ λεπτεπίλεπτα. Γενικά σε κοσμήματα συνήθως φοράω πιο λεπτεπίλεπτα. Είναι πολύ λεπτεπίλεπτα και είναι κρικάκια, και άμα θες το πολύ έξυπνο είναι ότι καθίστε γιατί τώρα έχει σκαλώσει. Λοιπόν, ναι, μπορείς να βγάλεις αυτό άμα δεν το θες σαν σκουλαρίκι και να το περάσεις σαν αλυσιδίτσα και να φαίνεται έτσι σαν αλυσιδάκι. Δηλαδή βγαίνει και όλα σε αυτό και το βάζεις και στο λαιμό άμα θέλεις. Πάρα πολύ όμορφα, τα έχω βάλει πάρα πολύ, είναι και πολύ ελαφριά και είναι και εντυπωσιακά, παρόλο που είναι μικρά, γυαλίζουν πάρα πολύ όμορφα. Έχουν τα Swarovski όλα μια υπέροχη γυαλάδα που μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με ένα μεταγιόν Swarovski και αυτό ήταν δωράκι. Ό,τι ακριβό έχω είναι δώρο, να ξέρετε. Δεν ξέρω αν έχω πάρει κάποιο εγώ. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, το οποίο έχει και σουρτί σκουλαρικάκια, τα οποία τα έχω δώσει στη μαμά μου και τα φοράει και η μαμά μου και εγώ. Πάρα πολύ ωραίο. Το έχω φορέσει σε αρκετές φωτογραφίες στο Instagram. Πολύ εντυπωσιακό. Και αυτό είναι πανέμορφο και γυαλίζει πανέμορφα και τα αντίστοιχα είναι τα ίδια σκουλαρικάκια σε κολλητό. Αυτή τη στιγμή τα έχει η μαμά μου. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Λοιπόν, έχω και κάποια άλλα, θα σας το δείξω στο άλλο part. Και άλλο ένα έτσι ψηλό ακριβό είναι αυτά εδώ τα κοχυλάκια. Αυτά μου τα είχα κερδίσει βασικά σε ένα διαγωνισμό και είναι από εταιρεία Καρατίβα και είναι κοχυλάκια, πάρα πολύ ωραία. Αυτά τα φοράω πολύ καλοκαίρι γιατί δείχνουν τέλεια με μαύρισμα, πολύ όμορφα. Και άλλο ένα δωράκι που μου είχαν κάνει, αυτό είναι αρκετά παλιό, είναι αυτή η καρδούλα. Αυτή είναι από φωλή, πανέμορφη και αυτή. Μου την είχε κάνει δώρο μία φίλη μου. Απλά είχε καφέ αυτό εδώ, αλλά έβαλα μαύρο γιατί μου αρέσει πιο πολύ με μαύρο. Τέλεια και αυτή, πάρα πολύ όμορφη. Την αφήσω ή δεν πάει? Δεν μπορεί πάει, αλλά υγεία. Λοιπόν, οπότε από έτσι λίγο πιο high-end, πιο ακριβά κοσμήματα. Και έχω και άλλη μια καρδούλα, όχι, έχω και άλλα ψέματα. Είναι αυτή εδώ, που αυτή νομίζω μου την είχε πάρει ο Γιάννης από ένα μαγαζί που έχει στο Μέτρο Μόλ. Πώς λέγεται, όχι Λιλαλό, δεν θυμάμαι, κάπως έτσι τέλος πάντων. Έχει στο Μέτρο Μόλ, στον Άγιο Δημήτριο, ένα μεγάλο μαγαζί με ωραία κοσμήματα. Και είναι κάπως μπρονζέ, κάπως ασημένια, κάπως έτσι. Και έχει μαύρα, καλά δεν είναι διαμάντια, κρυσταλλάκια τέλος πάντων, πετρούλες. Πάρα πολύ ωραία, την έχω πολλά χρόνια, μου την είχε πάρει πολύ παλιά. Σε κάποια γενέθλια την έχω φορέσει πάρα πολύ και είναι αγαπημένα μου και αυτή. Σε high-end έχω ακόμα ένα ζευγάρι Swarovski σκουλαρίκια. Ό,τι Swarovski έχω, μου το έχει κάνει δώρο η μαμά της μικρής, παιδιά, και την ευχαριστώ. Λοιπόν, με έκοψε στο καλύτερο. Anyway, σας έδειχνα αυτά εδώ τα Swarovskάκια, πάρα πολύ όμορφα. Το ένα είναι λίγο πιο κοντό, το άλλο είναι πιο μακρύ.
Και αυτά τα έχω βάλει σε πολλές φωτογραφίες στο Instagram, μου αρέσουν πάρα πολύ. Πολύ εντυπωσιακά. Αυτά είναι τέλεια με το μαλλί έτσι πιασμένο ψηλά, γιατί φαίνονται πιο εντυπωσιακά και πιο έντονα. Είναι πανέμορφα πραγματικά. Γενικά τα Swarovski είναι πολύ αγαπημένα κοσμήματα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και η κάμερα επέλεξε να κάνει από μόνη της. Ωραία, με βλέπετε στραβά, δεν ξέρω τι φάση. Λοιπόν, συνεχίζουμε γρήγορα. Άλλο ένα αγαπημένο κογελάκι. Αυτό είναι από το μαγαζί τύπου 5-10 ευρώ όλα. Το είχα πάρει 5-6 ευρώ. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Τώρα φοράω και πολλά, δεν το βλέπετε. Τέλος πάντων, από τη μία έχει περλίτσες, από την άλλη αλυσιδίτσα. Και κρέμεται αυτό εδώ. Παιδιά, δεν έχει πάθει τίποτα. Το έχω βάλει και σε θάλασσα πάρα πολλές φορές. Είναι τέλειο, αντέχει. Πάρα πολύ ωραίο. Ρολόγια δεν πολύ φοράω, ωστόσο έχω ένα αγαπημένο που είναι και παμπάλαιο. Είναι αυτό εδώ το ροζ από Loisir, το οποίο πλέον δεν λειτουργεί, το έχω πάρα πολλά χρόνια. Μου το έχει κάνει δώρο η μαμά μου σε κάποια γενέθλια. Και το Loisir έχει πολύ ωραία κοσμήματα. Καθίστε. Όσο μπορείτε να το δείτε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο ρολογάκι. Και μιας και σας έδειξα ρολόι, βραχιόλια δεν έχω βγάλει καθόλου μεταξύ, αλλά δεν φοράω συνήθως. Σας δείξω τα δύο που φοράω. Το ένα είναι αυτό το στεματάκι που μου το έχει κάνει και αυτό δώρο Γιάννης πολύ παλιά. Είναι rose gold και αυτό νομίζω είναι από το Loisir και αυτό, αν δεν κάνω λάθος, δεν είμαι σίγουρη. Και έχει και ένα ματάκι για το κακό το μάτι. Πάρα πολύ όμορφο. Και το άλλο που φοράω είναι αυτό εδώ από Reinso. Είναι μια εταιρεία που βγάζει έτσι βραχιόλια και για το λαιμό και για το πόδι κτλ. Τα οποία είναι μαγνητικά. Δηλαδή είχαμε κάνει παλιά 1-2 φορές συνεργασία και μου είχαν στείλει πάρα πολύ ωραία. Αυτό και ένα γαλάζιο φοράω και το αγαπημένο μου ήταν ένα που το έχασα και το φόραγα, δεν το έβαζα καθόλου, αλλά είχε ξελασκάρει το κούμπομα. Κάπου μου φύγε, δεν το είχα πάλι χαμπάρι. Θα σας το έχω να το δείτε. Εκείνο πραγματικά, αν δείτε σε κάποιο άλλο βίντεο πιο παλιό, σίγουρα θα το δείτε να το φοράω γιατί δεν το έβγαζα. Το είχα λιώσει. Τώρα προφανώς not sponsored. Αλλά ακόμα και αν δεν πιστεύετε ότι οι μαγνήτες κάνουν δουλειά κτλ. Εκείνο, παιδιά, ήταν σαν αισθητικά πάρα πολύ όμορφο. Και στενοχωρήθηκα πολύ όταν το έχασα. Anyway, λοιπόν. Ένα πολύ ωραίο τσοκεράκι από Shein, ασημένιο. Συνήθως φοράω χρυσά, αλλά τελευταία παίρνω και ασημένια. Είναι και αυτό τέλειο. Και άλλο ένα πάλι από Shein, πάρα πολύ οικονομικό. Αυτό βέβαια δεν είναι πολύ καλή ποιότητα γιατί έχει αρχίσει και ψιλοσκουριάζει. Έχει σαν φιλαράκια με χαντρούλες. Πιάστηκε, όπα. Είναι κάπως έτσι. Πάρα πολύ όμορφο και κομψό. Αυτά απλά δεν θέλουν να βρέχονται και τα λοιπά γιατί θα σκουριάσουν. Και αφού πιάσαμε Shein, θα σας δείξω και ένα πολύ αγαπημένο μου τελευταία. Είναι αυτό εδώ. Θα το έχετε δει να το φοράω σε βίντεο. Το έχω πάρει και στο σοφάκι. Είναι μια χρυσή αλυσίδα και έχει μια καρδούλα με ένα λιοντάρι. Η Σοφία το πήρε επειδή είναι λιόν. Εγώ το πήρα γιατί μου άρεσε απλά. Χρυσό με μαύρο, πολύ κυριλέ, δηλαδή αυτό φαίνεται πολύ πιο ακριβό από ότι το βλέπεις έτσι. Δεν σου πάει να πεις, ας πούμε, ότι έχει 3-4 ευρώ, φαίνεται πολύ πιο ακριβό. Βραχιόλια σας είπα δεν πολύ φοράω. Τελευταία πήρα από Temu ένα πάρα πολύ ωραίο σταυρουδάκι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Καθίστε τώρα γιατί έχει μπλεχτεί όμως. Καλά, θα σας το δείξω στο επόμενο. Μόλις είπα θα σας το δείξω στο επόμενο, ξεμπλέχτηκε. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Πολύ εντυπωσιακό και με έτσι λεπτοπίλεπτο μεγάλο, αλλά εντυπωσιακό πολύ. Με λεπτή αλυσιδίτσα, πάρα πολύ ωραίο. Σκουλαρικάκια υπέροχα από Shein, πολύ εντυπωσιακά. Γενικά έχω πάρει πολλά από Shein που είναι έτσι πολύ εντυπωσιακά. Και αυτά εδώ πάρα πολύ ωραία.
Και αυτά τα έχω φορέσει πολύ, τα είχα πάρει το καλοκαίρι και τα έβαλα και στο γάμο, φανταστείτε πόσο μ' αρέσουν. Πάρα πολύ όμορφα, παραπέμπουν λίγο σε Dolce Gabbana. Αδερφός μου δηλαδή με έχει ρωτήσει αν είναι Dolce Gabbana, να του λέω εγώ. Μου τρέχουν τα λεφτά και παίρνω και Dolce Gabbana, πάρα πολύ ωραία. Αποσύνη παιδιά, 2 ευρώ, 3, κάπου εκεί. Τζάμπα. Και θα σας δείξω και, ένα δαχτυλιδάκι τελευταίο, 2 μάλλον. Το ένα είναι αυτό εδώ. Είναι κάπως ασημή, κάπως με πετρούλες και το άλλο είναι αυτό το πράσινο. Αυτό από κάποιο πανηγύρι το είχα πάρει, αλλά δεν έχει πάσει τίποτα, το έχω πάρα πολλά χρόνια. Αυτό όπως είναι και είχε έρθει με πολλά ακόμα δαχτυλιδάκια μαζί. Πάρα πολύ ωραία και τα δύο. Προς το παρόν, αυτό χαλάει σιγά σιγά, να βλέπετε. Σκουριάζει, οπότε μάλλον αυτό θα μας αποχαιρετήσει μαζί με κάποια άλλα που έχω βάλει στην άκρη. Και ένα τελευταίο μεταλλιόν, το οποίο το είχα πάρει από Ιταλία, είναι με κρίσταλο μουράνο όπως λέγεται και είναι αυτό το πανέμορφο και τα είχαν πάρα πολύ οικονομικά. Είχα πάρει και ένα μπλε, είχα πάρει διάφορα και είχα κάνει και δώρο. Είναι αυτό εδώ το κρίσταλο τέλος πάντων, δεν το έχω βάλει πολύ γιατί είναι λίγο τεράστιο, αλλά μου αρέσει. Λοιπόν, αυτά, θα βγει και άλλο part γιατί τελειώνει η μπαταρία. Θα τα πούμε σύντομα, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου αν σας άρεσε και θέλετε να σας κάνω και δεύτερο part. Ωραία είναι και αυτά που φοράω και αυτά που είναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Like, εγγραφή και το λέμε. Φιλιά και πολλά. Γεια σας!